Θα καλησπερίσω τηλεφωνικά τον πρόεδρο των αστυνομικών υπαλλήλων Φωκίδας, τον κύριο Παρασκευά. Πρόεδρε, καλησπέρα από τη Λαμία. Καλησπέρα και σε εσάς. Λοιπόν, επιβεβαιώνεται το γεγονός με βάση το σχεδιάγραμμα της φυσικής, πολιτικής μάλλον και φυσικής ηγεσίας από τα ανώτατα κλιμάκια υποβάθμιση του αστυνομικού τμήματος Γραβιάς. Ακριβώς αυτό συμβαίνει. Μιλάμε ξεκάθαρα για υποβάθμιση. Τι σημαίνει αυτό, κύριε Παρασκευά, πρακτικά τώρα, επειδή είστε στο χώρο, γνωρίζετε και μιλάτε με τους συναδέλφους σας. Τι σημαίνει αυτό? Τελείως πρακτικά, για να το αντιληφθεί και η κοινωνία, γιατί την κοινωνία αφορά πρώτα απ' όλους και μετά όλους εμάς. Εμάς που μας διατάξει η πατρίδα θα δουλέψουμε. Μιλάμε ότι, ας υποθέσουμε ότι σε κάποια περιοχή είχαμε ένα νοσοκομείο και του βάλαμε την ταμπέλα απ' έξω κέντρο υγείας. Καταλαβαίνετε από μόνο αυτό, λέει πολλά. Εδώ πέρα τώρα μιλάμε ότι μπορούν να φτάσουν να υπηρετούν μέχρι 1-2 άτομα. Ναι. Μέχρι κάποια στιγμή να κλείσει και να μην κλείσει και ποτέ, που αποδείχθηκε τελικά ότι δεν ήταν και οι οικονομικοί λόγοι της αναδιάρθρωσης. Απλά είναι για να υπάρχει συγκεντρωμένο προσωπικό να το χρησιμοποιεί η ηγεσία κατά το δοκούν. Πόσα άτομα δηλαδή είναι αυτή τη στιγμή που μιλάμε πριν τις αλλαγές, κύριε Παρασκευά? Υπηρετούν 10 άτομα. Καμιά δεκαριά άτομα μιλάμε, οι οποίοι, ναι, και αυτοί 1-2 χρησιμοποιούνται μόνιμα στην άμεση σε διάφορες υπηρεσίες. Σε κάνα τρίμηνο βλέπω να πηγαίνουν κάποιοι σε νησιά για το θέμα της μετανάστευσης. Ναι. Και συνεχίζουμε. Ήδη έχουν φύγει 20 άτομα από τη Στερεά. Ήδη. 20 άτομα από τη Στερεά. Εδώ τώρα όμως μιλάμε, κύριε Παρασκευά, θα επικεντρωθώ λίγο. Το ξέρετε κι εσείς, γιατί η Γραβιά είναι ένα σταυροδρόμι. Ένα νευραλγικό, όπως είπα στον πρόλογό μου, σημείο, όπου έχουν περάσει και πολύ μεγάλη κακοποίηση. Και να μην κουράζουμε τώρα, είναι γνωστά τα ονόματα. Αλλά συνολικότερα είναι ένα σημείο που ελέγχει την Βόρεια Ελλάδα με την Νότια, την Πάτρα, Θεσσαλονίκη και Αθήνα. Και αυτή θα μείνει ακάλυπτη ουσιαστικά η περιοχή. Αυτό δεν θα συμβεί? Αυτό ακριβώς θα συμβεί και η ηγεσία απέδειξε αυτό που πολύ εύστοχα αναφέρατε, το πώς σταθμίζει τα διάφορα θέματα που στην περιοχή σχεδόν έγιναν πολεμικές επιχειρήσεις. Θυμόμαστε τα εφιαλτικά συμβάντα της περιοχής που μακάρι να μην ξαναγίνουν. Έκριναν ότι χρειάζεται αναδιάρθρωση και θα μου δώσετε τώρα ένα λεπτό για να το αναφέρω, να ενημερωθεί η κοινωνία. Όλες οι προηγούμενες αναδιαρθρώσεις που κατέληξαν. Η πρώτη με τα πολυδύναμα, μιλάμε για το μεγάλο Βατερλό και το Ρεζιλίκι, με την κυριολεκτική έννοια του όρου, έκλεισαν άρον-άρον, επέστρεψαν στις γειτονιές τα τμήματα αυτό που ζητάει η κοινωνία, την ανθρώπινη επαφή με τον αστυνομικό, να τον βλέπει, να έχει επαφή και όχι με ένα ψυχρό τηλεφώνημα που είστε, Ελλάδα κτλ. Ναι. Το δεύτερο, ήθελα να ξέρω ποιος το σκέφτηκε, έκλεισε το αστυνομικό τμήμα Ακροπόλεως. Φανταστείτε τώρα, εμείς κλείσαμε το Σύνταγμα, το Λονδίνο, την κεντρική πλατεία, το Παρίσι κτλ. Ποιος το σκέφτηκε αυτό το πράγμα, να κλείσει το κεντρικότερο τμήμα της Ελλάδας? Δεν έδωσε λόγο κανένας για αυτά τα ρεζιλίκια, τα πήραν βέβαια όλα άρον-άρον πίσω. Ναι. Και τώρα έρχεται η τρίτη ταφόπλακα. Και εγώ το αναφέρω. Αφορά την κοινωνία και μετά όλους εμάς. Ας κάνουμε από τώρα να κλείσουμε μία εκπομπή για τον χρόνο και να δούμε τι θέματα θα έχουν δημιουργηθεί στις περιοχές αυτές. Και θα μιλήσει η κοινωνία και εμείς απλά θα ακούμε. Αλλά να ακούει και η ηγεσία. Αυτό ήθελα να πω. Και να αναλάβουμε και τις ευθύνες μας. Γιατί φαίνεται ότι υπάρχει μια συμβατότητα. Και τι εννοώ? Ότι η πολιτική ηγεσία και η φυσική ηγεσία σε υψηλά κλιμάκια έχει άλλη άποψη από αυτή που μας λέτε εσείς, κύριε Παρασκευά. Τι συμβαίνει, γιατί δεν εισακούγονται άνθρωποι, όχι συνδικαλιστές, άνθρωποι που δουλεύουν στις αστυνομικές υπηρεσίες και ξέρουν διαζώσεις τα προβλήματα, γιατί αυτό είναι το πλέον σημαντικό. Το να σχεδιάζουμε περίπου και με το πώς γνωρίζουμε ίσως από κάποιες αφηγήσεις, δεν λέει τίποτα αυτό. Ίσως, μόνο το σεβασμό, ίσως το πιο εύστοχο ερώτημα που μου έχει γίνει ποτέ, που σχεδόν απαντήσατε μόνος σας. Ναι. Πιο αρμόδιος από τον τοπικό αστυνομικό διευθυντή και το γενικό της κάθε περιοχής δεν υπάρχει. Εμείς ξέρουμε πολύ καλά τι γίνεται. Και τελικά ο διάλογος μάλλον προσχηματικός ήταν. Και ενώ στην αρχή τον καλωσορίσαμε οι πάντες, γιατί ήταν την πρώτη φορά που είχε συμβεί, τελικά καταλάβαμε ότι απλά ακούγονται αυτοί που είναι πιο κοντά στο κτίριο της Κατεχάκη. Μάλιστα. Και εγώ δεν ξέρω αν το γνωρίζετε, στην Γραβιά ανάφερα, χωρίς ίχνος ειρωνίες, χωρίς υπερβολή, ας πάρει ένας από τους υψηλόβαθμους του αρχηγείου το όχημά του να έρθει στην περιοχή της Γραβιάς, χωρίς να ρωτήσει κανέναν τον δρόμο, και ίσως θα πάρουμε όλα πίσω. Αλλά δεν ήρθαν όταν έπρεπε να έρθουν. Θα έρθουν τώρα? Αντιληπτό. Κύριε Παρασκευά, για να ολοκληρώσουμε την κουβέντα, θέλω να μου πείτε συνολικά για τον νομό της Φωκίδας, πέρα από την Γραβιά πλέον. Ναι. Δημιουργούνται περίπου τα ίδια προβλήματα, μένουν ακάλυπτες περιοχές ή σε κάποια σημεία
Εντάξει, ακούστηκαν και οι δικές σας προτάσεις. Εκείνο που ξέχασα να πω πραγματικά και ζητώ συγγνώμη, ναι. Υποβαθμίζεται και η περιοχή των Βελφών. Από μόνη της τα λέω όλα. Εγώ θα ήθελα, θα δώσω ερώτημα. Θα δώσω σε πολιτικούς το ερώτημα. Να απαντηθεί, επειδή μιλάμε για, για την ίδια ταξιδογειωτική οδηγία, τι ακριβώς συμβαίνει, παραδείγματος χάρη, στην αρχαία Ολυμπία από άποψη αστυνόμευσης και τι συμβαίνει στους Δελφούς. Επειδή έχω υπηρετήσει σε αεροδρόμια, σε υπηρεσίες τέτοιες και γνωρίζω ότι είναι ταξιδιωτική οδηγία από κοινού. Η αρχαία Ολυμπία με τους Δελφούς. Είναι κοινή ταξιδιωτική οδηγία. Για τα εκατομμύρια των τουριστών που έρχονται αυτή τη δύσκολη εποχή. Οι άνθρωποι αυτοί ζητάνε να αγωνίσουν την αστυνόμευση και την ασφάλεια, γιατί καταλαβαίνετε στα άλλα κράτη συμβαίνουν πάρα πολλά πράγματα που μακάρι να μην συμβούν ποτέ εδώ. Το νιώθουν αυτό, το χρειάζονται, δηλαδή μπαίνουν και άλλοι παράγοντες στη μέση. Μπαίνει και ο οικονομικός παράγοντας, που είναι σοβαρότατος. Και θα ήθελα να μάθω τι ακριβώς έχει κάνει στις άλλες τουριστικές περιοχές η ηγεσία και τι κάνει στους Δελφούς. Εκεί πραγματικά θα βρεθούμε όλοι προεκπλήξεων δυσάρεστων. Εκεί θα πρέπει να απαντηθούν για ποιο λόγο μας επαξιώνουν έτσι. Και μιλάμε για τους Δελφούς. Λοιπόν, και μιλάμε για τους Δελφούς, τους ξέρω τα πέρατα του κόσμου. Σωστά. Υπάρχει περιθώριο, κλείνω με το ερώτημα αυτό, κάποιας επαναδιαπραγμάτευσης, κύριε Παρασκευά, ή έχει κλειδώσει όποια αλλαγή ή αλλαγές που προωθούνται? Η ελπίδα πεθαίνει τελευταία. Κάναμε έκκληση με το που τέλειωσε η διαμαρτυρία στη Γραβιά και πραγματικά ευχαριστώ την κοινωνία που έτσι όπως μας αγκάλιασε, πραγματικά δεν το περίμενα και εγώ ο ίδιος. Κάναμε έκκληση να βρεθούμε στο Υπουργείο, γιατί πλέον δεν συζητάμε με αρχηγείο. Εντός εισαγωγικών ανοιχτοί λογαριασμοί και δεν θέλω να το συνεχίσω. Στο Υπουργείο να τα αναφέρουμε και να τα αναδείξουμε. Και τότε και πιστεύω ότι η ελπίδα πεθαίνει τελευταία. Μάλιστα. Κύριε Παρασκευά, σας ευχαριστώ για τον χρόνο και την ενημέρωση. Να είστε καλά. Καλή συνέχεια στους αγώνες σας. Σας ευχαριστώ. Καλό βράδυ από την Λαμία. Αυτές είναι οι εξελίξεις.